Coach, φτάσατε στη βρύση, δεν ήπιατε νερό και όχι μόνο χάσατε και τον βαθμό, χάσατε και το παιχνίδι. Τι έφταξε στο τέλος και ήρθε αυτό το 3-2, κατά την άποψή σου? Καταρχήν, όταν μια ομάδα κερδίζει, την ευθύνη την έχει ο προπονητής. Όπως και στο σημερινό παιχνίδι, νομίζω ότι η ομάδα δεν βοηθήθηκε όσο θα έπρεπε από τον πάγκο. Μιλάω για συγκεκριμένες καταστάσεις εντός του αγωνιστικού χώρου. Γι' αυτό φέρω την ευθύνη εγώ. Απ' την άλλη, ήταν ένα ενδιαφέρον παιχνίδι που κράτησε αμύωτο την ένταση της κερκίδα σε αθλητικά πλαίσια. Γυρίσαμε το παιχνίδι. Στο τέλος όμως, από δύο στημένες φάσεις και με παιδαριώδη τρόπο, νομίζω δεχτήκαμε 2 γκολ και πουλήσαμε πολύ φθηνά τον ιδρώτα μας. Συνεχίζουμε την προσπάθειά μας. Συγχαρητήρια στον Αστέρα Παστίδας για τη φιλοξενία. Το ευχαριστούμε πολύ. Θα το αποδώσουμε στο δεύτερο γύρο. Απλώς πρέπει να μας προβληματίσει το γεγονός πως από 3 στημένες φάσεις, γιατί δεν θυμάμαι σε άλλες περιπτώσεις να κατέβηκε η ομάδα του Αστέρα Παστίδας, δεχτήκαμε 3 γκολ και χάσαμε το παιχνίδι. Έγινε, εγώ ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Γιώργο Φανίδη, την άποψη για το σημερινό αγώνα? Σήμερα ήταν ένα παιχνίδι διαφήμιση, νομίζω, του ποδοσφαίρου. Όσοι ήρθαν στο γήπεδο ευχαριστήθηκαν στο παιχνίδι, εκτός από τους προπονητές, πιστεύω, που μας έβγαλε την ψυχή. Και λόγω της διακύμανσης του σκορ και για μας βέβαια τέλος καλό, όλα καλά. Στο πρώτο ημίχρονο ο αντίπαλος ναι μεν είχε την κατοχή της μπάλας, αλλά ήταν ουσιαστικά κίνδυνος να εξαιρέσουμε μια φάση που εμείς κάναμε ένα λάθος. Εμείς είχαμε την κλασική ευκαιρία και εμείς ευτυχήσαμε βέβαια να σκοράρουμε σε ένα πάρα πολύ ωραίο γκολ. Όλα αυτά βέβαια στο πρώτο, γιατί στο δεύτερο, κόντρα στη ροή του παιχνιδιού, ενώ μπήκαμε πολύ καλά, πολύ δυνατά, είχαμε τον έλεγχο εμείς του παιχνιδιού, ήμασταν πολύ επικίνδυνοι μπροστά. Κόντρα πάλι στη ροή του παιχνιδιού, δεχτήκαμε εμείς τα 2 γκολ αυτή τη φορά. Αλλά οι παίκτες μου έδειξαν ότι έχουν ψυχικά αποθέματα, καταφέραμε και γυρίσαμε το παιχνίδι. Και έτσι τώρα πλέον ταινίζουμε το μέλλον με περισσότερη αισιοδοξία. Εύχομαι καλή συνέχεια στον Απόλλωνα, συγχαρητήρια στη διαιτησία και βέβαια και στους παίκτες μου που είχαν το ψυχικό σθένος να γυρίσουν ένα τόσο δύσκολο παιχνίδι.